Νέες βιταμίνες. Βιταμίνες Natural Factors. Για μένα οι καλύτερες. Δεν βαριέσαι. Όλες οι ίδιες είναι. Καλημέρα. Καλημέρα. Μα πώς δίνεται έτσι, προκλητικά. Μια χαρά είναι. Λες να με άκουσε. Να βοηθήσω. Ευχαριστώ, βρήκα. Με συγχωρείτε. Παρατήρησα το βιβλίο που αγοράσατε. Ξέρετε, εμείς οι δύο ταιριάζουμε. Πνευματικά. Ναι, αλλά δεν ταιριάζουμε διατροφικά. Τι εννοείτε? Εννοώ πως εγώ προτιμώ τις βιταμίνες Natural Factors. Με συγχωρείτε, βιάζομαι. Βλέπω οι βιταμίνες ενώνουν τους ανθρώπους. Απλώς οι γυναίκες προτιμούν αυτούς που ξέρουν να επιλέγουν. Γυναίκες. Βιταμίνες. Συμπληρώματα διατροφής Natural Factors. Φύση, επιστήμη, παράδοση.